Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό που και σήμερα μας αξιώνει να είμαστε μαζί στην εκπομπή αυτή με τίτλο «Γιατί Πεντηκοστή» είναι η εκπομπή μέσα από την οποία προσπαθούμε να αναδείξουμε το αναγκαίον και το απαραίτητο για κάθε χριστιανό φιλής, κάθε γλώσσης, κάθε έθνος, αλλά και κάθε δόγματος, το απαραίτητο λοιπόν και το αναγκαίο της εμπειρίας της Πεντηκοστής, δηλαδή της βάφτισης και εν συνεχεία της πλήρωσης με Πνεύμα Άγιο. Την περασμένη εκπομπή μας αναφερθήκαμε στην Πεντηκοστή της Ελλάδος και όχι μόνο, αναφερθήκαμε και στην Πεντηκοστή της Κίνας, αλλά ακόμη και της Αγγλικανικής Εκκλησίας. Δηλαδή, όταν λέμε Πεντηκοστή, πρέπει να επιμείνουμε μια φορά ακόμη ότι δεν αναφερόμαστε στην εκκλησία της Πεντηκοστής, αλλά στη βιωματική εμπειρία των ανθρώπων που εξητούν την υπόσχεση του Θεού, την επαγγελία του Θεού, την πλήρωση, την βάφτιση και την πλήρωση με Πνεύμα Άγιο, καθώς το βλέπουμε στις γραφές, και επιπλέον τις ενέργειες του Θεού ως απάντηση, ανταπόκριση σε αυτούς τους εξητούντας και τους πειθαρχούντας το Λόγο του Θεού. Σήμερα θα συνεχίσουμε πάλι με την έκκληση του Πνεύματος του Αγίου σε διάφορες χώρες και μάλιστα θα ξεκινήσουμε από την Ελλάδα και πάλι. Χάρη. Ναι. Θα ήθελα πάνω σε αυτό που είπες, αγαπητέ Γιώργο, να επαναλάβω όντως ότι μιλάμε για την βιωματική εμπειρία της Πεντηκοστής. Καθώς οι ιεροκήρυκες, εργάτες του Ευαγγελίου από όλο τον κόσμο που στάλθηκαν και επέκτηναν τη Βασιλεία του Θεού σε διάφορα μέρη της γης, δεν άνοικαν σε ένα συγκεκριμένο δόγμα. Έτσι. Είχαν ακριβώς την εμπειρία της Πεντηκοστής κάποια στιγμή. Ακόμα και στην Ελλάδα. Άλλοι προέρχονταν από την Εκκλησία του Θεού της Αμερικής, από το Assemblies of God, από το Τετραγωνικό Ευαγγέλιο και ερχόμενοι στην Ελλάδα. Όλες αυτές βεβαίως είναι εκκλησίες Πεντηκοστής. Σαφέστατα και είναι εκκλησίες της Πεντηκοστής. Όμως ομόψυχα και ομόφρονα κήρυξαν, διακόνησαν αυτό το οποίο ο Θεός τους είχε βάλει στην καρδιά με τέτοιο τρόπο, έτσι ούτως ώστε η διαφορετικότητά τους οι επιμέρους δεν έγινε ανάχωμα για το έργο του Θεού, αλλά συνεργάστηκαν με το Πνεύμα το Άγιο, έτσι ούτως ώστε όπου πήγαν και όπου πέρασαν έγινε καλό, έγινε αγαθό και η σπορά της Πεντηκοστής διαχύθηκε παντού. Δηλαδή υπήρξαν χιλιάδες Έλληνες που απέκτησαν αυτή την βιωματική εμπειρία καθώς πίστεψαν, εξεζήτησαν, πειθάρχησαν στο Λόγο του Θεού και ο Ιησούς Χριστός τους βάφτισε σύμφωνα με το Λόγο, το Εμπνεύματι Αγίο και Πυρή. Έτσι. Και στην Ελλάδα. Έτσι ακριβώς. Ο πόλεμος λοιπόν πέρασε, ολοκληρώθηκε. Ο δεύτερος παγκόσμιος και ξεκίνησε ο επιμέρους πόλεμος της Ελλάδας, ο εμφύλιος πόλεμος. Σε αυτές τις πολύ δύσκολες στιγμές για τον τόπο, έχουμε μια πραγματικά μοναδική περίπτωση έκχυσης του Αγίου στα Βάγια. Είναι, που έχει ήδη κηρυχθεί το Ευαγγέλιο, όπως είπαμε, τον Τζέλο και τον Κατρισιώση. Ακριβώς. Έχει κηρυχθεί το Ευαγγέλιο, υπάρχει ευκτήριος οίκος, υπάρχει έργο του Θεού, δραστηριοποιούνται χριστιανοί για 30 χρόνια, για 20 και πλέον χρόνια ήδη, και έρχεται οι αρχές του 46 στα μέσα του εμφυλίου πολέμου, στην καρδιά του εμφυλίου πολέμου και ειδικά σε περιοχές όπως τα Βάγια που είναι πολύπαθη περιοχή από τις διάφορες παρατάξεις οι οποίες συγκρούονταν και η μαζική έκχυση του Πνεύματος του Αγίου λαμβάνει χώρα στις αρχές, όπως είπαμε, του 46, όπου 150 ψυχές βαφτίζονται με Πνεύμα Άγιο. Σε χρονικό διάστημα. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, μικρότερο του μήνα, δηλαδή σε μερικές μέρες βαπτίζονται με Πνεύμα Άγιο πολλές ψυχές. Ορθόδοξοι εν πολλής. Στα Βάγια δεν υπήρχαν Ευαγγελικοί. Από ό,τι ξέρω, τα Βάγια δεν είχαν Ευαγγελικούς, όπως και το Λευκαδίτη δεν είχε Ευαγγελικούς. Άρα λοιπόν στο Λευκαδίτη και στα Βάγια το Πνεύμα το Άγιο έπεσε βασικά σε ανθρώπους που πίστεψαν στο Ευαγγέλιο του Χριστού από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Ακριβώς. 150 ψυχές. Εάν θεωρήσουμε ότι, όπως είχαμε αναφέρει στην προηγούμενη εκπομπή, η συγκομιδή
του έργου του Θεού ήταν 300 ψυχές. Πριν τον πόλεμο. Πριν τον πόλεμο. Σε όλη την Ελλάδα. Ακριβώς. Όπου τέλος πάντων διαδραματίστηκε το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Πόσο σημαντικό είναι ένα ποσοστό ανθρώπων που αριθμεί 150 ψυχές επί συνόλου 3.000, επί συνόλου 4.000 της περιοχής. Ναι, μικρό χωριό ήταν. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο Θεού. Που βεβαίως από εκεί, από αυτή την έκθεση, βγήκαν εργάτες οι οποίοι προχώρησαν αυτό το έργο και ακόμα παραπέρα και σε όλη την Ελλάδα. Έχω να σου πω μια μικρή ιστορία εκείνη την περίοδο που πραγματικά ήταν φοβερή αναζωπήρωση του Πνεύματος του Αγίου, όπου μαζευτήκαν και είχαν έρθει, εκείνη την περίοδο και δύο αδέλφια μας Αμερικάνοι στα Βάγια. Ο ένας μάλιστα ήταν νέγρος και ο άλλος, μαύρος δηλαδή, και ο άλλος ήταν λευκός. Την προηγούμενη μέρα, ενώ προσεύχονταν τα αδέλφια μας με Πνεύμα Άγιο στα Βάγια, γίνεται μια προφητεία και τους λέει ο Θεός ότι αύριο, το αύριο σε εισαγωγικά δεν το θυμάμαι ακριβώς, πάντως σε λίγες μέρες, αύριο μεθαύριο, θα μαζευτεί όλη η περιοχή να ακούσει το Ευαγγέλιο του Χριστού. Το ακούσαν αυτό, αλλά δεν μπόρεσαν να το πιστέψουν. Πώς είναι δυνατόν, εφόσον υπήρχε αυτή η αντίδραση, πώς είναι δυνατόν όλη η περιοχή να μαζευτεί να ακούσει το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Αλλά τι συνέβη. Καθώς ήρθαν ο Λευκός και ο Μαύρος, οι κάτοικοι της περιοχής, δεν είχαν ξαναδεί νέγρο άνθρωπο, μαύρο άνθρωπο, και μαζεύτηκαν τα παιδιά να τον δούνε. Και κυκλοφόρησε σε όλη την περιοχή, ελάτε να δείτε ένα μαύρο, που το ακούγαν στα παραμύθια, που το ακούγαν, ελάτε, ούτε τηλεόραση υπήρχε προφανώς τότε, ελάτε, με τους μύθους που ακούσαν, ελάτε να δείτε ένα μαύρο. Και κυκλοφόρησε η φήμη, ο μαύρος, και μαζεύτηκε όλη την περιοχή, η περιοχή στην εκκλησία, να δουν το μαύρο και άκουσαν το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Από το μαύρο. Ο οποίος μεταφραζόταν από τους Έλληνες εξ Αμερικής που είχαν έρθει. Ναι. Συγγνώμη για τη διακοπή. Την ίδια χρονική περίοδο, η εκκλησία της Πεντηκοστής στην Αθήνα είναι στην Αιώλου 43. Είναι η Αποστολική Εκκλησία της Πεντηκοστής της Αθήνας. Στην Αιώλου. Είναι δηλαδή το Assembly of God, αν θυμάμαι καλά. Είναι η Συνάξεις του Θεού. Η Συνάξεις του Θεού είναι, που διήρκησε αυτή η θητεία αυτής της εκκλησίας περίπου μέχρι το 65. Εκεί μαζεύτηκαν, πίστεψαν, προσέφθηκαν. Φυτώριο εργατών, πρωτεργατών, ανθρώπων οι οποίοι με τη διακονία τους, με τη συνέπειά τους στην πνευματική και με την πίστη τους, προχώρησαν το μήνυμα του Ευαγγελίου και της Πεντηκοστής στις μέρες μας πλέον. Ήδη βέβαια τότε, δηλαδή στο ξεκίνημα της Αιώλου, που λέμε, του Assembly of God, το Πνεύμα του Άγιο είχε πέσει πια σε πολλούς ανθρώπους, σε εκατοντάδες ανθρώπους σε όλη την Ελλάδα και στην Αθήνα. Δεν ήταν πια το κίνημα της Πεντηκοστής, η βάφτιση εν Πνεύματι Αγίου σε μικρές ομάδες, πια είχε επεκταθεί σε όλη την Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα. Και η επαγγελία του έργου του Θεού, θα λέγαμε, είχε ξεφύγει από τα όρια των μεμονωμένων εργατών που παίρναν προσωπική κλίση και έρχονταν κλπ. Αλλά είχε κλιμακωθεί πλέον σε πολλούς Έλληνες, εργάτες, σε εκατοντάδες Έλληνες. Έτσι ακριβώς. Και εκείνη τη χρονική περίοδος, και μιλάμε για την περίοδο από το μετά τον πόλεμο, του 46-48 μέχρι το 65-67, την επόμενη 20ετία δηλαδή, βλέπουμε να ιδρύονται και οι πρώτες εκκλησίες σε πρωτεύουσες νομών, στα Χανιά, στην Καβάλα, στη Θεσσαλονίκη και σε περιοχές της Αθήνας όπως είναι η Νίκαια. Δηλαδή το πνεύμα της Πεντηκοστής, το κίνημα της Πεντηκοστής αρχίζει πλέον και πρώτον ομογενοποιείται και κατά δεύτερον συγκροτείται σε σώμα. Με μικρά βήματα, δεν μιλάμε για πολλές χιλιάδες ψυχών, μπορεί να μιλάμε για 2.000 ψυχές, για 3.000 ψυχές, Τότε, εκείνη την περίοδο, για 3.000 ψυχές, όμως σιγά σιγά μπαίνει το νερό σε ένα αυλάκι και επεκτείνεται. Έτσι, και παίρνει το δρόμο του ακριβώς. Μάλιστα. Και μετά το 65-66, υποθέτω είναι που παίρνει την τελική της μορφή. Παίρνει την τελική μορφή και επεκτείνεται πια σε όλη την Ελλάδα, έτσι. Ώστε υπάρχουν εκατοντάδες εκκλησίες πια σε όλη την Ελλάδα. Η Αιώλου 43 έχει γίνει Αιώλου 70. Το ιδιόκτητο κτίριο της Αιώλου 43 αφήνεται και νοικιάζεται στην Αιώλου 70 ένα άλλο κτίριο
και συνεχίζεται, επεκτείνεται. Μετά δημιουργείται η Εκκλησία της Ευπόλυτος και, εν πάση περιπτώσει, και στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη δημιουργείται μια μεγάλη Εκκλησία, στην Καβάλα, στη Θράκη, στην Αλεξανδρούπολη, στην Κρήτη. Στην Κρήτη δημιουργήθηκαν πολλές εκκλησίες, στα Χανιά. Επιτρέψτε μου να πω σε όλα αυτά τα πολύ σημαντικά τα οποία λέτε ότι το έργο του Θεού της Πεντηκοστής, μάλλον στην πατρίδα μας από το 65 και μετά, εξέλαβε αμιγώς εθνικά ελληνικά χαρακτηριστικά. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό και θα το τονίσω και εγώ. Γιατί είναι αλήθεια ότι η φλόγα της Πεντηκοστής επέπεσε στην Αμερική και από την Αμερική εξεχήθη σε όλα τα έθνη, αλλά μαζί με αυτή την φλόγα, στην πορεία, όπως είπαμε και άλλες φορές σε προηγούμενη εκπομπή, υπήρξε μία παρακμή η οποία οφειλόταν κατά κύριο λόγο σε μία αμερικάνικη πεντηκοστιανή παύλα ευαγγελική κουλτούρα και νοοτροπία, η οποία τελικά απεμάκρυνε από αυτό που ονομάζουμε αζουζιανό μοντέλο γνήσιος αγώνα στα γόνατα στην προσευχή στην εξήτηση. Εδώ λοιπόν δημιουργείται ένα εθνικό πια κίνημα πνευματικό, ελληνικό πνευματικό κίνημα, απομακρυσμένο από αμερικάνικες επιρροές, στηριζόμενο αποκλειστικά στο Λόγο του Θεού και στην πείρα των προηγούμενων Αγίων. Εδώ πρέπει να τονίσω ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένα άλλο χαρακτηριστικό, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό. Καθώς το Ευαγγέλιο έχει γραφτεί στα ελληνικά, πολλά κομμάτια από τη γραφή που είναι δυσνόητα ή παραφρασμένα, λάθος δηλαδή μεταφρασμένα, δημιουργήσαν άλλες διδασκαλίες έξω από το Ευαγγέλιο σε όλη την Οικουμένη. Οι Έλληνες λοιπόν και μια ομάδα ανθρώπων Ελλήνων που το κατάλαβαν αυτό, Ελλήνων που είχαν οδηγούμενοι από το Πνεύμα το Άγιο, πήραν στα χέρια τους το Ευαγγέλιο του Χριστού και πήραν μια απόφαση. Και αυτή η απόφαση ήταν πάρα πολύ σοβαρή, γιατί δημιούργησε ακριβώς αυτό που είπες Κώστα, ένα ιδιαίτερο κλίμα, μια ιδιαίτερη εκκλησία, ένα ιδιαίτερο κίνημα στην Ελλάδα, που στηριζόταν στην ορθοτόμηση του Λόγου του Θεού και στην ορθοπόδηση του Λόγου του Θεού. Δηλαδή η απόφαση που πήρανε αυτοί οι Έλληνες του 60, του 56, του 55, 60, 65, ήτανε τι λέει η Γραφή, όχι τι λένε οι Αμερικάνοι, τι λένε οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Πορτογάλοι, όχι τι λένε οι άλλοι, τι λέει η Γραφή. Εμείς μπορούμε να τη διαβάσουμε. Διαπίστωσαν ότι οι μεταφράσεις που είχαν στα χέρια τους δεν ήταν αυτές οι οποίες μπορούσαν να τους οδηγήσουν στην απόλυτη αλήθεια, και έχοντας το Πνεύμα το Άγιο που οδηγεί τους ανθρώπους στην απόλυτη αλήθεια και στα χέρια τους το ελληνικό κείμενο, κατάφεραν και δημιούργησαν μία εκκλησία που παγκόσμια ονομάζεται, την αποκαλούν, τη θεωρούν unique. Μία εκκλησία δηλαδή που ενδιαφέρεται απόλυτα για την ορθοτόμηση του Λόγου του Θεού μέσα από την εξήτηση του Πνεύματος του Αγίου. Γι' αυτό και της προς των προσευχών. Γι' αυτό και εκείνη η περίοδος, 65 ας πούμε, 66-70, μετά από το πρώτο κλίμα, μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο, έδωσε μία μεγάλη έκρηξη, μια επέκταση του Λόγου του Θεού σε όλη την πατρίδα μας, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν πάρα πολλές εκκλησίες και χιλιάδες πλέον άνθρωποι στην πατρίδα μας, και το εννοώ χιλιάδες πλέον άνθρωποι στην πατρίδα μας να έχουν αφενός και δεκάδες χιλιάδες, ναι, να έχουν αυτή την ωραία εμπειρία της δύναμης του Πνεύματος του Αγίου, η οποία όμως όταν συνοδεύεται όπως το μοντέλο της Ασούζας αλλά και όπως η πρώτη Αποστολική Εκκλησία, από την ορθοτόμηση μαζί με την προσευχή, μαζί με τα γόνατα και τον αγιασμό, εκεί μεγαλύνεται πραγματικά και δοξάζεται ο Θεός. Και για να μην παρεξηγηθούμε ότι υπάρχει πιθανότητα να υπάρχει μέσα μας κάποιο εθνικιστικό φρόνημα, θέλω να πούμε ότι άλλο πράγμα είναι ο εθνικισμός και άλλο πράγμα είναι μια εθνική ελληνική εκκλησία που είναι βουτυγμένη μέσα στο Πνεύμα το Άγιο, μέσα στην Αγία Γραφή, η οποία, όπως είπατε πολύ σωστά, είναι γραμμένη στα ελληνικά. Αυτό το αναγνώρισαν όλοι οι προτεστάντες μεγάλοι θεολόγοι, γιατί ο Έλληνας χριστιανός έπαιξε ιστορικό ρόλο και στα πρώτα χρόνια του χριστιανισμού. Δεν θα πρέπει να αποσιωπήσουμε το γεγονός ότι σήμερα Λουθυρανοί, καλβινιστές, θεολόγοι ομιλούν για τους Έλληνες πατέρες.
Και γιατί ομιλούν, και όπως λένε, οι ερμηνείες των Ελλήνων πατέρων, γιατί υπάρχουν πολλές ερμηνείες. Οι καθηγητές πανεπιστημίων, λοιπόν, στα Λουθυρανά, στα Ουεσλιανά, στα Καλβινιστικά πανεπιστήμια, κάνουν μνήμα στην ερμηνεία των πατέρων, όχι ότι κατά ανάγκη τη δέχονται, αλλά τη μνημονεύουν γιατί είναι οι πρώτοι ερμηνευτές. Γιατί το Ευαγγέλιο δόθηκε στα ελληνικά. Ήταν πολύ σημαντικό λοιπόν στους έσχατους αυτούς καιρούς να υπάρχει μια ομάδα Ελλήνων η οποία θα ορθοτομεί το Λόγο του Θεού και θα έχει πείρα της βαφτίσεως του Πνεύματος του Αγίου για να την μεταλαμπαδεύσει και οπουδήποτε αλλού. Και το κύριο χαρακτηριστικό του εθνισμού είναι η ομοιογένεια της γλώσσας. Βέβαια. Αυτό είναι το σημαντικό. Mm. Και πόσο δε περισσότερο αν μιλάμε για μια γλώσσα η οποία έχει και τον πλούτο και το βάθος και την ενοιολογία που μπορεί να αποδώσει με σαφήνεια και με ακρίβεια αυτό το οποίο το Πνεύμα το Άγιο θέλει να δώσει στους ανθρώπους. Η αλήθεια είναι ότι παγκόσμια είναι αποδεκτό ότι η ελληνική γλώσσα είναι τελείως διαφορετική από όλες τις άλλες γλώσσες, στο πλούτο, στο βάθος. Άλλωστε είναι η γλώσσα η οποία ό,τι λέει νοεί. Έχει ρίζες, δηλαδή προέρχεται από πραγματικότητα. Δεν είναι, περιγραφική. Δεν είναι περιγραφική. Έτσι. Είναι λογική. Αφού λοιπόν γίνονται αυτά που γίνονται στα μέσα της δεκαετίας του 60 στον ελληνικό χώρο, είχαμε πει και στην προηγούμενη εκπομπή ότι λίγο πιο πριν, στα μέσα του 50, έχουμε μια έκχυση Πνεύματος του Αγίου στην Αγγλικανική Εκκλησία. Μιλήσαμε για τον Μπένετ, τον οποίον ο Θεός τον χρησιμοποίησε με τρόπο θαυμαστό και το πίμνιό του έλαβε Πνεύμα Άγιο και μιλούσαν σε γλώσσες, προκλήθηκαν αντιδράσεις, αλλά η έκχυση του Πνεύματος του Αγίου επέπεσε και σε άλλα σχήματα, σε άλλες ομολογίες, όπως στους πρεσβυτεριανούς, μεταρρυθμισμένους χριστιανούς. Ένας από τους πρωτοπόρους, όπως γράφει το Christian Life Magazine τον Γενάρη του 1959, ήταν ο Paul Morris, ποιμένας της Hillside Presbyterian Church στην Τζαμάικα, όπου ίως σε μία νύχτα, απροσδόκητο στο κρεβάτι του, έλαβε Πνεύμα Άγιο και άρχισε να μιλάει σε ξένες γλώσσες. Σε μία απόφασή της, μάλιστα, η Γενική Συνέλευση της Πρεσβυτεριανής Εκκλησίας όριζε, είναι πολύ πιθανόν ότι το Άγιο Πνεύμα προετοιμάζει μία ανανέωση της Εκκλησίας μας στην εποχή μας που μπορεί να έλθει από εκπληκτικούς δρόμους και διαμέσου απρόσμενων καναλιών. Άφηναν δηλαδή ένα παράθυρο στη δυνατότητα ο Θεός να ενεργήσει με έναν τρόπο που οι ίδιοι μέχρι τότε δεν είχαν καταλάβει. Επίσης βλέπουμε να υπάρχει και μία λουθυρανική χαρισματική αναζωοπήρωση. Το 1974 πάνω από 10.000 λουθυρανοί χαρισματικοί παρευρέθησαν στην Τρίτη Διεθνή Λουθυρανική Συνέντευξη του Αγίου Πνεύματος. Αντικείμενο της ευρείας μελέτης ήταν της Λουθυρανικής Εκκλησίας ήταν η βάφτιση του Πνεύματος του Αγίου. Συγκεκριμένα η έρευνα ήταν The Charismatic Movement and the Lutheran Theology, που το 1972 είχε αποφανθεί τα εξής. Η ταχεία και ευρέως διαδεδομένη αύξηση της χαρισματικής κίνησης των ημερών μας ίσως να υποδηλώνει ότι οι εκκλησίες μας χρειάζονται να αφιερώσουν περισσότερο χρόνο την προσοχή τους στο έργο του Αγίου Πνεύματος. Υπάρχει δηλαδή προβληματισμός. 10.000 λουθυρανοί χαρισματικοί δεν είναι μικρό πράγμα. Σε ένα μέρος, έτσι. Σε ένα μέρος. Ακριβώς. Και βεβαίως, εκτός από την Αγγλικανική Εκκλησία. Η Αγγλικανική τι είναι, είναι διαμαρτυρόμενη, είναι καθολική εκκλησία. Είναι μια εκκλησία η οποία προέκυψε από ένα σχίσμα με τους καθολικούς. Θα λέγαμε ότι συνδυάζει τον καθολικισμό με κάποια στοιχεία του προτεσταντισμού. Θα έλεγα ότι είναι ένα κράμα μεταξύ των δύο. Βεβαίως, όπως είπαμε, από την Αγγλικανική Εκκλησία έχουν περάσει Άγιοι άνθρωποι του Θεού, όπως ο Ιωάννης Wesley, και βέβαια μέσα στους κόλπους της Αγγλικανικής Εκκλησίας ευδοκίμησε για πρώτη φορά η αγιαστική χαρισματική κίνηση ο Ιωάννης Wesley, ο Φλέτσερ, άνθρωποι του Θεού οι οποίοι είχαν πείρες με το Πνεύμα του Άγιον, είχαν επισκιάσεις, ήταν εκείνοι οι οποίοι μίλησαν για πρώτη φορά για την αναγκαιότητα χαρισματικής ζωής μέσα από την αγιοπνευματική εξήτηση,
ήταν αυτοί οι οποίοι έκαναν εις βάθος διδασκαλία όσον αφορά το περπάτημα του χριστιανού, μακριά από ξύλινες διασαφηνίσεις ή από σλόγγαν ή από απολυτότητες του τύπου ότι τα χαρίσματα ήταν μόνο για εκείνη την εποχή. Όπως είχαμε πει και σε άλλη εκπομπή, ο Wesley μέσα στους κόλπους της Αγγλικανικής Εκκλησίας ήταν αυτός ο οποίος σύντριψε το καλβινιστικό και ακινάτιο σύμπλεγμα, οικοδόμημα, το οποίο απέτρεπε από μια αναπευθείας προσωπική επαφή με τον Θεό. Η λέξη οδηγία Πνεύματος Αγίου ήταν άγνωστη εκείνη την εποχή. Επομένως, μέσα στην Αγγλικανική Εκκλησία γεννήθηκε και το πρώτο γνήσια αγιαστικό μεταρρυθμιστικό κίνημα, το οποίο στην πραγματικότητα ήταν και ο προάγγελος της Αζούζα, γιατί ο Πάρχαμ ήταν Γουεσλιανός. Ο Σέιμουρ, όλοι αυτοί ήταν Γουεσλιανοί. Άρα Αγγλικανοί. Ακριβώς. Εντάξει, Αγγλικανοί. Είχαν αυτά τα χαρακτηριστικά. Μεθοδιστές. Ήταν μεθοδιστές, γιατί, ναι, ακριβώς. Μέσα στην Αγγλικανική Εκκλησία, ο Wesley δημιούργησε μια τάση. Δεν έκανε βέβαια μια άλλη εκκλησία ποτέ. Δεν ήταν σχεδόν. Δημιούργησε το μεθοδιστικό κίνημα, το οποίο ουδέποτε όμως έφυγε. Μεθοδιστική πρακτική. Δηλαδή, ο μεθοδισμός προέρχεται από τη μεθοδικότητα. Δεν είναι ένα δόγμα το οποίο είναι εμπνευσμένο και έχει υπόβαθρο πνευματικό, αλλά έχει πρακτική εφαρμογή. Ναι. Είναι η μέθοδος και η συνέπεια. Ήτανε στο διάβασμα του λόγου, ναι. Έτσι ακριβώς. Ήτανε 9-10 πράγματα στα οποία επέμενε ο Wesley. Επιμονή στην προσευχή, επιμονή στην νηστεία 1-2 φορές την εβδομάδα, καθημερινός ευαγγελισμός, καρδιακή προσευχή, δηλαδή εξομολόγηση, να ψάξω να βρω τον εαυτό μου, μετά δοξολογία, υμνοδία, φιλανθρωπία, να τρέξουμε να βοηθήσουμε τους φτωχούς και να μιλήσουμε, να επισκεφθούμε τους φυλακισμένους, να υπηρετήσουμε τους ανήμπορους. Ήταν ένα κράμα 8-9 δραστηριοτήτων εβδομαδιαίων, στις οποίες επέμεναν, γι' αυτό ονομάστηκε μεθοδιστικό το κίνημα, και το οποίο πραγματικά οδήγησε σε μια πνευματική αναβάθμιση εκείνους που τα δέχτηκαν όλα αυτά. Οι μεθοδιστές ποτέ επί των ημερών του Wesley δεν εξέκλειναν, δεν διασπάστηκαν των Αγγλικανών. Μετά βεβαίως, μετά από 2-3 γενναίες, απομακρύνθηκαν. Μια ακόμη παρατήρηση, δυστυχώς, πριν προχωρήσεις, ναι. Κώστα, είναι ότι μέχρι το 1000 στην πραγματικότητα υπήρχε μία εκκλησία. Με το πρώτο σχίσμα, Ανατολική Ορθόδοξη και Δυτική Καθολική, δημιουργήθηκαν δύο εκκλησίες. Στη συνέχεια εμφανίστηκαν οι διαμαρτυρόμενες, Μεθοδιστές, Αγγλικανοί, Πρεσβυταριανοί κλπ. Και μπήκαμε πια στην προφητευμένη κατάσταση, μέσα από το Λόγο του Θεού, όπου οι εκκλησίες πια δεν θα είναι μία, αλλά θα είναι πολλαπλές. Μάλιστα στο Άσμα Σμάτων μιλάει για 60 βασίλισσες, 80 παλακές, αναρρύθμιται οι νεάνιδες, αλλά η μία είναι η περιστερά την οποία θα παραλάβει ο Κύριος. Η αμόμητος, η αναμάρτητος που προέρχεται και μοιάζει γεννημένη από την πρώτη Αποστολική Εκκλησία και μοιάζει στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Τώρα λοιπόν είμαστε στην περίοδο όπου μέσα σε αυτό το μεγάλο χαλί, θα έλεγα, το μεγάλο δείγμα εκκλησιών σε όλη την Οικουμένη, εμφανίζεται το κίνημα της Πεντηκοστής και μάλιστα τώρα επεκτείνεται μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και σε εκκλησίες, όπως είπαμε, Αγγλικανοί. Ακριβώς. Το Πνεύμα το Άγιο λοιπόν, μετά από την Αζούζα, εκχέεται στα μέσα της δεκαετίας του 50, του 60 και μετά, εκχέεται και στα υπόλοιπα δόγματα. Είπαμε καταρχάς για τους Αγγλικανούς. Αλλά σε δόγματα τώρα, ναι, μιλάμε. Είπαμε λοιπόν για τους Αγγλικανούς. Το σημαντικό όμως ήταν ότι εξαχύθηκε και στους κόλπους της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, πράγμα το οποίο αποτελεί και την πιο ηχηρή απάντηση σε όλους εκείνους που αμφισβητούν τη βάφτιση του Πνεύματος του Αγίου. Δεν μπορείς, αγαπητέ μου, να αμφισβητήσεις την εμπειρία 60 εκατομμυρίων καθολικών. Δεν γίνεται. Δεν μπορείς, δεν έχεις το δικαίωμα να αμφισβητήσεις ότι ο Θεός βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο δίδοντας ξένες γλώσσες την... Καλά, αμφισβητείς τους πεντηκοστιανούς, γιατί είναι σέχτα. Δεν μπορείς όμως να αμφισβητήσεις και τους καθολικούς. Δεν μπορείς να αμφισβητήσεις και τους Αγγλικανούς. Που μιλάνε για τα πράγματα μιλάνε μόνα τους. Υπερβαίνει την εκκλησία της Πεντηκοστής η Πεντηκοστή. Αυτό είναι που δεν έχουν καταλάβει.
και θα πρέπει και εμείς να μην μείνουμε στην Εκκλησία της Πεντηκοστής με αυτή την εκπομπή μας, αλλά στα φαινόμενα της Πεντηκοστής. Ακριβώς. Στις αυτό είναι. Του Θεού, γιατί δηλαδή, εάν τελικά όλοι γεύονται την Πεντηκοστή, τότε στην πραγματικότητα μία είναι η Εκκλησία του Χριστού, είναι η Εκκλησία της Πεντηκοστής. Όχι της Πεντηκοστής της ταμπέλας. Σαν δόγμα. Της ταμπέλας, της Πεντηκοστής του βιώματος. Έτσι. Για όλους τους χριστιανούς το έδωσε ο Θεός το πνευματάκι, το έδωσε μόνο για μια ομάδα. Στους καθολικούς λοιπόν. Η καθολική εκκλησία πρέπει να πούμε ότι είχε πάντοτε μια παράδοση ανανεωτικών κινημάτων, άσχετα που κάποια στιγμή κατεπνίγονται υπό το αλάθη του Πάπα και της Ιεράς Εξετάσεως. Πάντως η αλήθεια είναι ότι είτε τα καρμελίτικα τάγματα, είτε τα φραγκεσκανά, είτε υπήρξε μυστική θεολογία, η λεγόμενη. Μυστική, όχι ότι ήταν κρυφή και δεν επιτρόπη. Ναι, μυστική με την έννοια ότι ήταν το μυστήριο και κυρίως ότι δεν ήταν κάτι το οποίο διαφημιζόταν. Ήταν ένας εσωτερικός αγώνας καθαρμού που οδηγούσε στην ένωση με τον Θεό κτλ. Και είχε και τάσεις αυτοκάθαρσης. Ναι, βέβαια. Δηλημένος η καθολική εκκλησία. Βέβαια. Αυτό ήταν το κύριο χαρακτηριστικό. Όλα άρχισαν να αλλάζουν στην καθολική εκκλησία από τη στιγμή που ανέβηκε το 1958, νομίζω, ή 59, στον παπικό θρόνο ο Ιωάννης, ο 23ος ονομάστηκε, ο Καλοϊωάννης, γιατί υπήρχε και Ιωάννης 23ος στο Μεσαίον, ο οποίος είναι ο χειρότερος πάπος που πέρασε ποτέ. Ο Ιωάννης λοιπόν, ο 23ος, ονομάστηκε έτσι ακριβώς για να ξεπλύνει την ντροπή κατά κάποιο τρόπο. Αυτός ήταν ένας πραγματικά σημαντικός ιεράρχης, ο οποίος κατάλαβε ότι υπάρχει ανάγκη ανανέωσης στην καθολική εκκλησία και επιστροφής της κατά το δυνατόν στο αρχαίο αποστολικό πρότυπο. Ήταν ο πρώτος ο οποίος συνεκάλεσε την δεύτερη Βατικανή Σύνοδο. Αυτό προκάλεσε πολύ πολύ μεγάλη συζήτηση και αντίδραση στους κόλπους των καρδιναλίων. Επέμεινε όμως ο Πάπας Ιωάννης, ο 23ος, την έκανε και τελικά η Β' Βατικανή, μιλώντας για την δογματική θεσμοθέτηση σχετικά με την εκ Θεού Αποκάλυψη, δήλωσε ότι ο αόρατος Θεός μέσα από τον πλούτο της αγάπης του μιλά στους ανθρώπους σαν σε φίλους και ζει ανάμεσά τους, ώστε αυτός να δύναται να τους προσκαλέσει και να αποκαταστήσει κοινωνία μαζί τους. Αυτό δεν έχει υποθεί ποτέ από ρωμαιοκαθολικό ποντίφικα. Βέβαια, μετά βγάζει την εγκύκλειό του Πάσε Μιν Τέρις, όπου για πρώτη φορά στην ιστορία της Καθολικής Εκκλησίας οι Προτεστάντες ονομάζονται ως και χωρισμένοι αδελφοί. Μέχρι τότε έλεγαν ότι είμαστε η μοναδική εκκλησία επί της γης και κάποιοι άλλοι το λένε αυτό. Όμως είναι ο πρώτος Πάπας ο οποίος λέει ότι... Μιλάς για τον Πάπα Ιωάννη Παύλο, έτσι? Όχι, τον Πάπα Ιωάννη τον 23ο, τον Καλοϊωάννη. Τον προπροηγούμενο. Τα τελευταία λόγια του είναι καταπληκτικά. Λίγο πριν πεθάνει, τι είπε? Ξαναπες λιγάκι. Τους διαμαρτυρόμενους πια τους αποκαλεί και χωρισμένους αδελφούς. Αδελφούς, αλλά και χωρισμένους. Αυτή είναι η αλήθεια. Αφού είμαστε χώρια, είμαστε αδελφοί, αλλά είμαστε χώρια. Και το σημαντικό είναι ότι τα τελευταία του λόγια ήταν μια μικρή προσευχή λίγο πριν φύγει από τη ζωή. Ήθε ο Κύριος να στείλει μια νέα Πεντηκοστή για να ανανεώσει την Καθολική Εκκλησία. Και μετά από 3 χρόνια έγινε αυτό. Τα τελευταία του λόγια, τελευταία του προσευχή. Μετά από 3 χρόνια έγινε αυτό, η έκχυση του Αγίου Πνεύματος μεταξύ των Αγγλικανών το 1967 επεκτάθηκε και στους καθολικούς. Συγκεκριμένα τον Φεβρουάριο του 1967, όταν πολλοί νεαροί μορφωμένοι καθολικοί υποστηρικτές της Β' Βατικανής, που είχε συνεκαλέσει ο Ιωάννης ο 23ος, στο Πανεπιστήμιο Dadjuens στο Pittsburgh, είχαν μαζευτεί όλοι αυτοί με ανανεωτικές τάσεις και πνευματικές ανησυχίες και ζήτησαν να λάβουν Πνεύμα Άγιο. Όταν λέμε είχαν μαζευτεί, στο γήπεδο ήταν χιλιάδες. Ναι. Δεν ήταν σε μία αίθουσα κάποιοι άνθρωποι, ήταν στο γήπεδο του Πανεπιστημίου. Το Άγιο Πνεύμα ήλθε με δύναμη και από τότε... Σε αυτή την εξήτηση. Ναι, σε αυτή την εξήτηση έλαβαν Πνεύμα Άγιο και από τότε
60 εκατομμύρια Ρώμαιο Καθολικοί έχουν λάβει παγκοσμίως το βάπτισμα στο Πνεύμα το Άγιο. Συγγνώμη που διακόπτω, ναι. Και στην οποία συνάντηση συμμετείχαν ιερείς και καρδινάλοι. Βεβαίως. Σε αυτή την εξήτηση. Σε αυτή τη συγκεκριμένη εξήτηση στο Πανεπιστήμιο του Πίτσμπουργκ, στο γήπεδο που είχε το Πανεπιστήμιο. Μετά από, μάλλον τον ίδιο χρόνο, ο Μάρτιν, ένας λαϊκός καθολικός ιεροκήρυκας, ο οποίος έλαβε το Πνεύμα το Άγιο το 1967, πρωτοστάτησε στην ίδρυση μιας κοινότητας η οποία πώς ονομάζονταν? Word of God. Word of God. Όχι, δεν έγινε νέα εκκλησία, αλλά ονομαζόταν αυτή η κοινότητα Word of God, ο Λόγος του Θεού. Και εκεί πέρα ήταν ένα πετυχημένο μοντέλο, γιατί εκεί πέρα εξερχήθη το Πνεύμα το Άγιο και βαφτίστηκαν όλοι με Πνεύμα Άγιο. Στη συνέχεια, έχουμε τον ιερέα Francis McNaught, ο οποίος το 1967 επίσης λαμβάνει το Πνεύμα το Άγιο, και βεβαίως αυτός είχε μια αξιόλογη διακονία προσευχόμενος για θεία θεραπεία μεταξύ των καθολικών χαρισματικών, και βέβαια ήταν αυτός που σόκαρε τους πάντες με το γάμο του στα 1980. Παντρεύτηκε. Πρέπει να πούμε ότι οι καθολικοί δεν επιτρέπεται να παντρεύονται οι ιερείς. Από τη στιγμή λοιπόν που αυτός αποφάσισε να παντρευτεί, έπαψε να είναι και ιερέας. Οι κατώτεροι Ορθόδοξοι ιερείς μπορούν να παντρευτούν. Ναι. Κανένας καθολικός ιερέας δεν επιτρέπεται. Κανένας, ναι. Ένας άλλος ιερέας που λαμβάνει Πνεύμα Άγιο το 1967 ήταν ο ιερέας Edward O'Connor, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο North Drum. Και αυτός λοιπόν λαμβάνει Πνεύμα Άγιο. Επίσης, οι αδελφές Bridge McKenna και Anne Elizabeth Shields βαφτίστηκαν. Η μία βαφτίστηκε με Πνεύμα Άγιο το 1970, η άλλη το 1971. Το Πάσχα του 1967 γίνεται η πρώτη χαρισματική συνέλευση στο North Drum με την συμμετοχή 100 ιερέων και σπουδαστών και λαϊκών από το Pittsburgh του Μίτσιγκαν. Αρχές του 1970, οι ρωμαιοκαθολικοί χαρισματικοί φτάζουν τις 10.000 στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. 10.000 έχουν λάβει Πνεύμα Άγιο μέσα σε τρία καθολική. Χρόνια. Μέσα σε τρία χρόνια. Δεν μπορεί να αμφισβητηθεί αυτό. Υπερβαίνει δηλαδή τα όρια μιας ομάδας. Όλα αυτά υπερέβησαν και την Αζούζα. Το Πνεύμα το Άγιο δεν δεσμεύεται. Όποιος το εξητήσει. Πέραν από δογματικές διαφορές που δυστυχώς υπάρχουν, ο Θεός τελικά βλέπουμε ότι κάποια πράγματα τα ξεπερνάει, όχι ότι ξεπερνάει τις δογματικές αλήθειες, αλλά όταν ένας άνθρωπος εξητάει το Πνεύμα το Άγιο και αγαπάει τον αγιασμό, ο Θεός θα τον βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο. Είτε είναι καθολικός, είτε είναι λουθυρανός, είτε είναι πεντηκοστιανός, είτε είναι ορθόδοξος. Άλλωστε η εκκλησία που θα δημιουργήσει ο Θεός για την αρπαγή, για να την παραλάβει, δεν θα είναι η εκκλησία της Πεντηκοστής, ούτε η Ευαγγελική, ούτε η Αγγλικανική, ούτε η Καθολική. Θα είναι η εκκλησία που θα δημιουργήσει ο Χριστός μέσα από όλα τα δόγματα. Ακριβώς, έτσι είναι, όπως ακριβώς το λέτε. Και επίσης, φτάνει να το βρω, θέλω να σας διαβάσω και μία... Θα είναι η εκκλησία της Πεντηκοστής. Η εκκλησία της Πεντηκοστής δεν θα είναι πεντηκοστιανική εκκλησία. Δεν θα είναι, ναι, έτσι. Θα είναι εκκλησία της δύναμης του Πνεύματος του Αγίου. Ακριβώς. Ήθελα να διαβάσω βέβαια και κάτι, μια δήλωση του Πάπα Ιωάννη Παύλου του Δεύτερου, την οποία την έχω εδώ μπροστά μου, αλλά δεν τη βλέπω. Την έχω εγώ νομίζω. Για πες τη χάρη μου εσύ. Εάν μιλάμε για αυτήν. Δεν ξέρω, θα ψάξω να βρω, μήπως είναι και άλλη. Την έκανε το Δεκέμβριο του 1991. Ποιος από όλους? Ο Πάπας Ιωάννης Παύλος. Εγώ έχω μια πιο φρέσκια του 2004. Για πες το. Ναι, αυτή λοιπόν η οποία αναφέρεται είναι, καθώς η χαρισματική κίνηση έχει κλιμακωθεί στην Καθολική Εκκλησία και 70 εκατομμύρια καθολικοί, το 1991 πλέον μιλάμε, έχουν λάβει Πνεύμα Άγιο. Από το παράθυρο του Βατικανού, είναι πάρα πολύ σημαντικό και σημειολογικά σημαντικό αυτό, λέει «Σας χαιρετώ και σας ενθαρρύνω στις προσπάθειές σας». Μιλάει για τους χαρισματικούς καθολικούς, προς τους χαρισματικούς καθολικούς. «Σας χαιρετώ και σας ενθαρρύνω στις προσπάθειές σας να δημιουργήσετε μία εκκλησία, την Καθολική Εκκλησία, με χαρισματική ανανέωση σε όλη τη δομή της, που έχει αναπτυχθεί σε μεγάλο βαθμό στο χώρο μας τα τελευταία χρόνια και η οποία διατηρεί, η Καθολική Εκκλησία, στενές επαφές με παρόμοιες κινήσεις και σε άλλες χριστιανικές κοινότητες». Τι κρατάμε από αυτό? Κρατάμε
χαρισματική ανανέωση σε όλη τη δομή της. Η Εκκλησία, η Καθολική, επιχειρεί μία ανανέωση με χαρισματικά χαρακτηριστικά. Δια Πνεύματος Αγίου δηλαδή. Η ανανέωση πώς θα έρθει, τι σημαίνει ανανέωση? Δεν σημαίνει ανακαίνιση, δεν σημαίνει κάνουμε κάτι καινούριο, αλλά το πνευματικοποιούμε, το εμβαθύνουμε μυστικά και χαρισματικά. Αυτό γίνεται μέσω των χαρισμάτων που έχουν αναπτυχθεί σε μεγάλο βαθμό στην Καθολική Εκκλησία και αυτό που είπατε και προηγουμένως και οι δυο σας, ότι διατηρούμε πλέον στενές επαφές με παρόμοιες κινήσεις με άλλες χριστιανικές κοινότητες. Και χωρισμένες, αλλά άλλες χριστιανικές κοινότητες. Έτσι. Και ομολογεί ο Παύλος, ο Ιωάννης Παύλος, ότι το 1991, μέσα στους κόλπους της Καθολικής Εκκλησίας υπάρχουν πάνω από 70 εκατομμύρια, σκέψου δηλαδή πόσο έχουν φτάσει σήμερα. Γιατί παντού, κάποια στιγμή, σε κάποια άλλη εκπομπή μας, θα δούμε τα στατιστικά της αύξησης ή μείωσης των χριστιανών στον πλανήτη μας και ανακράτως. Θα το δούμε τότε, τώρα το λέω, το προλέγω. Η μόνη εκκλησία χριστιανική που αυξάνει ραγδαία είναι η εκκλησία της Πεντηκοστής, δηλαδή η εκκλησία η χαρισματική. Και μάλιστα όχι μέσα μόνο στους πεντηκοστιανούς κύκλους, αλλά σε όλα τα δόγματα. Δηλαδή αυτό το οποίο είναι εμφανές είναι ότι τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου επεκτείνονται πια, αρχίζει γενωμένης από αυτό που ακούσαμε από την Αγγλικανική, από την Καθολική και σε όλα τα άλλα δόγματα με μια τρομακτική αύξηση. Δηλαδή εάν το 1991 ήταν 70 εκατομμύρια, δεν έχω αυτή τη στιγμή στατιστική για πόσοι είναι οι έχοντες χαρίσματα Πνεύματος Αγίου, την εμπειρία της Πεντηκοστής σε όλες τις χριστιανικές εκκλησίες. Είναι σίγουρα πολλαπλάσια το 91 εκατομμύριο. Το βρήκα αυτό που ήθελα, αλλά πριν πω αυτό που ήθελα θα πω και κάτι άλλο. Το 1975 ο Πάπας Παύλος ο Έκτος, πριν τον δεύτερο, τον Πάπα Ιωάννη Παύλο το δεύτερο, σε μια συγκέντρωση 10.000 καθολικών χαρισματικών στην πλατεία του Βατικανού στη Ρώμη, έδωσε την ευλογία του στο κίνημα. Μαζεύτηκαν από κάτω 10.000 βαφτισμένοι με Πνεύμα Άγιο καθολικοί. Στο αποκορύφωμα εκείνης της λειτουργίας, οι εκεί χιλιάδες Ρωμαιοκαθολικοί έψαλαν σε άλλες γλώσσες. Το 1978, σε μια παγκόσμια εκδήλωση στο Καρτέμπουρι της Αγγλίας, ο αρχιπίσκοπος Κόγκιν, Αγγλικανός, η πρωτεύουσα του Αγγλικανισμού είναι το Καρτέμπουρι, μίλησε με πολύ επενδυτικούς λόγους για την έκχυση του Πνεύματος του Αγίου ανάμεσα στους Αγγλικανούς. Το 1978. Μάλιστα. Και στις 29 Μαΐου του 2004 ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος παραδέχθηκε δημόσια τα εξής: χάρη στη χαρισματική κίνηση, ένα πλήθος χριστιανών, άνδρες και γυναίκες, νέοι και ενήλικες, έχουν επανανακαλύψει την Πεντηκοστή σαν μια ζωντανή πραγματικότητα στην καθημερινή τους ζωή. Ελπίζω αυτή η πραγματικότητα, αυτή η πνευματικότητα της Πεντηκοστής, ότι θα εξαπλωθεί στην Εκκλησία σαν μια ανανεωτική έμφαση στην προσευχή, στον αγιασμό, στην κοινωνία και στον Ευαγγελισμό. Αυτά τα λέει ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος. Αυτά όλα είναι εκπληκτικά βέβαια και αναδεικνύεται πεντακάθαρα η ενέργεια του Θεού και η αναγκαιότητα της δύναμης του Πνεύματος του Αγίου σε όλες τις εκκλησίες, σε όλα τα δόγματα, σε όλους τους χριστιανούς, σε όλες τις οικογένειες. Είναι ανάγκη, γιατί το Πνεύμα το Άγιο είναι αυτό το οποίο έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία περιγράφει ο Λόγος του Θεού και καλό είναι λίγο να τα θυμηθούμε μέσα από το Ευαγγέλιο του κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, όπου αναφέρεται πεντακάθαρα πώς ενεργεί ο Χριστός δια Πνεύματος Αγίου, λέγοντας ότι «εάν με αγαπάτε, τα σεντολάς μου φυλάξατε», λέγει ο Χριστός, «και εγώ θέλω παρακαλέσει τον Πατέρα και θέλει σας δώσει άλλον παράκλητον, δια να μένει με θυμόν εις τον αιώνα». Όχι μόνο στις πρώτες δηλαδή μέρες, στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία, εις τον αιώνα. Ποιο είναι αυτό? Το Πνεύμα της Αληθείας, το οποίο ο κόσμος δεν μπορεί να λάβει, διότι δεν το βλέπει ούτε το γνωρίζει. Εσείς όμως το γνωρίζετε, διότι μένει μαζί σας και μέσα σας θα είναι.
Συνεχίζει λοιπόν ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο στο 10ο κεφάλαιο. Ο δε παράκλητος είναι πρόσωπο, έτσι δεν είναι δύναμης. Είναι το πρόσωπο της θεότητας, το τρίτο, είναι ο ίδιος, ο αληθινός Θεός. Ο δε παράκλητος, το Πνεύμα το Άγιον το οποίο θέλει πέμψει ο Πατήρ εν το ονοματί μου, εκείνος, ο παράκλητος, θέλει σας διδάξει πάντα και θα σας υπενθυμίσει πάντα όσα είπαν προς εσάς. Γι' αυτό και οι γραφές λένε ότι εμείς πάντες είμαστε διδακτοί του Πνεύματος του Αγίου. Ο παράκλητος δηλαδή πρέπει να και μπορεί μόνο ο παράκλητος να διδάξει τα πάντα και να υπενθυμίσει όσα ο Χριστός μας είπε κατά πάντα. Ακόμη στο Ιώτα Έψιλον κεφάλαιο και στο 26 εδάφιο λέγει, όταν όμως έλθει ο παράκλητος, τον οποίον εγώ, ο Ιησούς Χριστός, θέλω πέμψει προς εσάς παρά του Πατρός μου, το Πνεύμα της Αληθείας, το οποίον εκπορεύεται παρά του Πατρός μου, εκείνος θέλει μαρτυρήσει περί εμού. Άρα είναι αυτός που μαρτυράει υπέρ του Ιησού Χριστού, ώστε είναι τόσο σημαντική η έκχυση του Πνεύματος του Αγίου, ώστε ο Χριστός είπε στο Ιωτασίγμα Ταφ 7 εδάφιο, «Εγώ όμως την αλήθεια σας λέγω, συμφέρει σε εσάς να απέλθω εγώ, διότι αν δεν απέλθω, ο παράκλητος δεν θέλει ελθεί προς εσάς, αλλά αφού εγώ απέλθω, θέλω επέμψει προς εσάς». Σας συμφέρει λοιπόν να φύγω για να έρθει ο παράκλητος. Το Πνεύμα της Αληθείας που όταν έλθει αυτός θα σας οδηγήσει εις πάσαν την αλήθεια και θα σας διδάξει τα πάντα αλλά και θα σας οδηγήσει εις πάσαν την αλήθεια. Δηλαδή ο χριστιανός χωρίς τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου δεν μπορεί να οδηγηθεί εις πάσαν την αλήθεια. Για ποιο λόγο? Διότι θέλει λαλήσει, διότι δεν θέλει λαλήσει αφ' αυτού αλλά όσαν ακούσει θέλει λαλήσει. Και θέλει σας αναγγείλει τα μέλλοντα. Θα ακούσει ο παράκλητος το Πνεύμα της Αληθείας από τον Πατέρα και τον Υιό και θα μας αναγγείλει τα μέλλοντα. Αλλά τα μέλλοντα δεν τα γνωρίζουμε ημί δια Πνεύματος Αγίου. Άλλωστε κανένας δεν γνωρίζει τα μέλλοντα. Ούτε ο διάβολος, ούτε ο άνθρωπος, ούτε οι άγγελοι του ουρανού. Παρά μόνο ο Θεός, ο παντοδύναμος, ο μόνος δεσπότης Θεός, ο οποίος όμως τα αποκαλύπτει στους ανθρώπους δια Πνεύματος Αγίου. Εκείνος λοιπόν ο παράκλητος θα δοξάσει εμένα, λέει ο Χριστός, γιατί εκ του εμού θα λαμβάνει και θα αναγγέλει προς εσάς. Πάντα όσα έχει ο πατήρ μου, εμού είναι. Δια τούτο είπων ότι εκ του εμού θέλει λάβει ο παράκλητος και θέλει αναγγείλει προς εσάς. Είναι δηλαδή απαραίτητη, μα απαραίτητη η παρουσία του Πνεύματος του Αγίου και μάλιστα εν τη δυνάμει στη ζωή του ανθρώπου, της χριστιανικής οικογένειας, της χριστιανικής εκκλησίας και όλης της χριστιανοσύνης. Άλλωστε ο Απόστολος Παύλος λέγει «Μη λυπείτε το Πνεύμα το Άγιο, δια του οποίου εσφραγίστητε, δια την ημέρα της απολυτρώσεως». Άρα το Πνεύμα το Άγιο, με το Πνεύμα το Άγιο μας εσφράγισε ο Θεός ακριβώς για την ημέρα της απολυτρώσεως. Μάλιστα, ο Απόστολος Παύλος λέει ακόμη στην επιστολή του προς Ρωμαίους, διαβάζω από το Ήτα κεφάλαιο, το 8 κεφάλαιο και το 11ο εδάφιο. «Εάν δε κατοικεί μέσα σας το πνεύμα του Αναστήσαντος των Ιησούν εκ νεκρών, τότε ο Αναστήσας Θεός των Χριστών εκ νεκρών θα ζωοποιήσει, αυτός θα ζωοποιήσει και τα θνητά σώματα ημών δια του πνεύματος αυτού του κατοικούντος εν ημίν». Δηλαδή όταν θα ακουστεί σάλπιγγα του Θεού και εν μια στιγμή ρηπεί οφθαλμού, τα θνητά αυτά θα ενδυθούν αθανασία και τα φθαρτά αυτά θα ενδυθούν αφθαρσία, αυτή η ζωοποίηση των θνητών σωμάτων μας από το Θεό δια του Ιησού Χριστού θα γίνει μόνο δια Πνεύματος Αγίου. Η εκκλησία λοιπόν της αρπαγής της εκκλησίας είναι ανάγκη να είναι εκκλησία του Πνεύματος του Αγίου, γιατί δια Πνεύματος Αγίου θα αναστήσει ο Χριστός την εκκλησία του για την αρπαγή της εκκλησίας, καθώς είναι γραμμένο και στο σύμβολο της πίστεως, προσδοκώ
Ανάσταση νεκρών. Αυτή την προσδοκία της Ανάστασης των νεκρών θα την πραγματοποιήσει ο Θεός, γιατί την έχει υποσχεθεί στην Εκκλησία του σε όλους τους χριστιανούς που έχουν όμως την εμπειρία και τη δύναμη της Πεντηκοστής που ο Θεός τις έσχατες ημέρες, όπως θα δούμε πιθανότατα στην επόμενή μας εκπομπή, έχει υποσχεθεί ότι θα επεκτείνει τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου σε όλη τη χριστιανοσύνη, σε όλο τον χριστιανισμό, σε όλο τον κόσμο που θα δεχθεί Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο, για να είναι δυνατόν οι χριστιανοί να συμμετέχουν στην αρπαγή της Εκκλησίας. Κώστα, θέλεις να προχωρήσεις λίγο? Όχι, εγώ ό,τι ήταν να πω φάνηκαν τα πάντα μέσα από την Αγγλικανική και Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία και νομίζω ότι... Εκείνο που πρέπει να τονίσουμε ίσως, ή μάλλον να αναρωτηθούμε ίσως, είναι στην Ορθόδοξη Εκκλησία, στην Ελλάδα, ή μέσα στους κόλπους εννοώ της Ορθόδοξης Εκκλησίας, όπως μέσα στους κόλπους της Καθολικής, της Αγγλικανικής και της εν γέννη διαμαρτυρόμενης Εκκλησίας υπήρξαν αναζωπηρώσεις Πνεύματος Αγίου. Στους κόλπους της Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Ρωσία, είτε σε οποιοδήποτε άλλο κράτος που επικρατεί, υπάρχουν καταγεγραμμένες αναζωπηρώσεις Πνεύματος Αγίου? Μέσα στους κόλπους, σε χριστιανούς Ορθόδοξους δεν υπάρχει αμφιβολία, οι οποίοι όπως και εμείς, εγώ ήμουν χριστιανός Ορθόδοξος, ήρθε ο Χριστός, με αναγέννησε και με βάφτισε με πνευμάκιο και τώρα εξακολουθώ να είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, δηλαδή δοξάζω ορθά, πιστεύω ορθά το Ευαγγέλιο του Χριστού, αλλά δεν είμαι μέσα στο δόγμα της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ναι, δεν έχουν παρατηρηθεί τέτοιου είδους εκχύσεις, πέραν από κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις σε ομάδες οι οποίες άλλοι τις θεωρούν παραθρησκευτικές, άλλοι τις θεωρούν σχισματικές, αλλά θεωρώ ότι εγώ δεν θα μπορούσα να υποστηρίξω ότι έχει γίνει κάτι τέτοιο από τη στιγμή που αυτό το πράγμα δεν έχει επιβεβαιωθεί δεν έχει ομολογηθεί με έναν τρόπο πιο... Ναι, και βασικά δεν μπορώ να δεχθώ ότι συμβαίνει κάτι κάπου αν αυτή η ομάδα δεν έχει κάποια επίσημα και συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Έχει ακούστε πάντως ότι έχει εκθυχηθεί το Πνεύμα το Άγιο με την έννοια των γλωσσών εννοώ, έτσι, με την έννοια των χαρισμάτων και σε κάποιες ομάδες οι οποίες δεν αναγνωρίζονται ούτε από τους ίδιους τους Ορθόδοξους. Δηλαδή εν γέννη η θεολογία η Ορθόδοξη από ό,τι γνωρίζω, όσο λίγο γνωρίζω, δεν αποδέχεται σαν εμπειρία την Πεντηκοστή σήμερα, αλλά θεωρεί ότι τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου είναι έτσι, αναρωτιέμαι, και οι ενέργειες του Πνεύματος του Αγίου ήταν για τότε. Ναι, δεν είναι έτσι ακριβώς. Στο θέμα, αυτό είναι ένα νεφελώδες θέμα. Οι Ορθόδοξοι δεν αρνούνται την χαρισματικότητα της Εκκλησίας, της Ορθόδοξης και γενικά, άλλωστε θεωρούν αυτούς την μοναδική Εκκλησία επί της γης. Ακόμη και αν δεχόμαστε ότι είναι έτσι, δεν αρνούνται την ύπαρξη χαρισμάτων. Αλλά αυτά τα χαρίσματα, όπως εκείνοι τα αντιλαμβάνονται, δεν ενεργούν στα πλαίσια μιας λειτουργίας, μιας λειτουργικής σύναξης. Σου λέει ότι ο τάδε γέρον που έχει το προαιρετικό χάρισμα, θα πας και θα τον βρεις εκεί και μπορεί να σου πει πράγματα που αφορούν τη ζωή σου. Δεν είναι όμως σε ένα επίπεδο εκκλησιολογικό όπου μαζεύεται μια συνάθρηση και εκεί πέρα το Πνεύμα το Άγιο ιερουργεί και λειτουργεί. Ανταυτού υπάρχουν οι λειτουργίες με τα συγκεκριμένα τυπικά τα οποία δεν παρεκκλίνουν καθόλου. Είναι κάθε φορά το ίδιο. Επομένως, δεν αρνούνται τη χαρισματικότητα, δεν αρνούνται τα προφητικά χαρίσματα, δεν δέχονται ότι... Δεν αρνούνται τις γλώσσες. Δεν δέχονται ότι η έκχυση του Πνεύματος του Αγίου αποδεικνύεται με το σημείο των γλωσσών. Βεβαίως υπάρχουν Ορθόδοξοι ιερείς οι οποίοι αυτό δεν το αρνούνται. Είναι μια κατάσταση δεν κατά είναι. Κάποιο τρόπο νεφελώδης. Η δογματική τους όμως, γενικότερα η δογματική τους Ορθόδοξου πίστεως και θεολογίας δεν αναφέρει το θέμα των γλωσσών ως σημείο
ότι έλαβε κάποιος πνευμάγιο. Αυτό δεν το αναφέρει καν, δεν το συζητάει. Μα νομίζω ότι το βάφτισμα εν πνεύματι Αγίου το έχουμε προσδιορισμένο με το βάφτισμα εν ύδατη, τον υπηβαφτισμό και με το χρίσμα. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, με το Άγιο Μύρο. Ναι, είναι... Άρα δηλαδή την εμπειρία της Πεντηκοστής την έχουν προσδιορίσει και περιορίσει στο χρίσμα κατά το βάφτισμα ενός νηπίου. Και τους δίνουν, βασικά την εμπειρία της Πεντηκοστής δίνουν μια τελείως διαφορετική διάσταση από αυτή την οποία έχουμε εμείς, έχουμε βιώσει εμείς και η οποία, επιτρέψτε μου να πω, είναι τελείως διαφορετική από αυτό που λέει ο γεγραμμένος λόγος. Μιλήσε. Δεν αμφιβάλλω βέβαια ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι στην Ορθόδοξη Εκκλησία και στα βάθη των αιώνων, τα είδαμε και στο Μεσαίωνα. Χαρισματικοί. Υπήρξαν καλόγεροι μοναχοί οι οποίοι ήταν χαρισματικοί. Βέβαια. Δεν το αμφιβάλλω αυτό. Γιατί όταν ένας άνθρωπος είναι σε αγιασμό, σε καθαρότητα, ακόμη και αν σε κάποια θέματα δεν του έχουν αποκαλυφθεί κάποια πράγματα, ο Θεός δεν του στερεί την δωρεά. Όμως επειδή με ρωτήσετε για το δογματικό, στο δογματικό επίπεδο, η Πεντηκοστή για αυτούς δεν σημαίνει ξένες γλώσσες. Σίγουρα. Η Πεντηκοστή για αυτούς δεν σημαίνει προσωπική επαφή του ανθρώπου με το Θεό. Προσωπική πνευματική συνδιαλλαγή. Ό,τι γίνεται, γίνεται διαμέσου της Εκκλησίας και των εκπροσώπων της. Αυτό που αναφέραμε προηγουμένως σαν ακινάτιο θεολογία, ότι η Εκκλησία είναι ο πνευματικός κόμβος διαμέσου του οποίου γίνεται η επικοινωνία του ανθρώπου με το Θεό, του ποιμνίου με το Θεό, εν πολλής ισχύει και στην Ορθόδοξη θεολογία, όπου εκεί οτιδήποτε έχει να κάνει με την πνευματική διασύνδεση Θεού και ανθρώπου γίνεται διαμέσου των μυστηρίων της Εκκλησίας και των εκπροσώπων της Εκκλησίας. Άρα δηλαδή η μαζική έκχυση Πνεύματος Αγίου στην εν γέννη Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία δεν φαίνεται καταγεγραμμένη. Ούτε σε έκταση, ούτε σε καθολικότητα. Όχι. Μόνο δηλαδή σε αυτό το δόγμα δεν έχει παρατηρηθεί, από ό,τι κατάλαβα, και στην καθολική με μεγάλη ευρύτητα και στην αγγλικανική και στη διαμαρτυρόμενη εν γέννη Εκκλησία. Σας είπα ότι έχει παρατηρηθεί σε κάποιες ομάδες, των οποίων όμως η αξιοπιστία είναι ελέγχεται. Αμφισβητούμενη. Εδώ αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, και σήμερα τελειώσαμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Με τη χάρη του Χριστού θα είμαστε μαζί στην επόμενη εκπομπή. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε με πολύ αγάπη ο Θεός να σας ευλογεί όλους πλούσια, πάντοτε και κατά πάντα, στο όνομα του Χριστού μας. Αμήν.